Μέρος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, σας καλώ θεοφιλέστατε να λάβετε το λόγο και να αναπτύξετε το θέμα σας. Πανδοσιολογιότατε εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου, κυρ Επιφάνεια, λίαν αγαπητοί εκπρόσωποι του Δήμου, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι. Έχω την ιδιαίτερη τιμή που αυτές τις ημέρες εδώ στο Κιλκής μπορώ, με την ευλογία του Μητροπολίτη σας, κ. Εμμανουήλ, να συμμετέχω στην εκκλησιαστική μεγαλοπρέπεια και στις εορταστικές εκδηλώσεις σχετικά με την εορτή των Αγίων 15 Ιερομαρτύρων της Τιβεριούπολεως. Αισθάνομαι εξαιρετική χαρά επειδή σήμερα έχω την ευκαιρία να σας μιλήσω για την Στρόμνιτσα, μία πόλη που είναι τόσο συνδεδεμένη με το Κιλκής και γεωγραφικά, αφού είναι κοντά, αλλά και όπως έχω μάθει είναι συνδεδεμένη και με πολλές συγγενικές σχέσεις, και όλος ιδιαιτέρως αυτές οι δύο γειτονικές πόλεις είναι αιώνια συνδεδεμένες μεταξύ τους, ακριβώς με τους 15 Αγίους Ιερομάρτυρες. Λόγω την καλύτερης γνωριμίας με την Στρόμνιτσα στην εποχή μας, η σημερινή ομιλία θα είναι όχι μόνο ένα ιστορικό, αλλά θα έλεγα και ένα εκκλησιαστικό οδηπορικό, επειδή φυσικά η Εκκλησία αποτελεί αναπόσπαστο μέρος της Στρόμνιτσας. Και έχοντας υπόψη την σωστή προοπτική, μέσω της οποίας ένας ορθόδοξος άνθρωπος προσεγγίζει την ζωή και οπωσδήποτε γίνεται λόγος για την προοπτική του μέλλοντος, θα είναι λογικό αυτή την σύντομη ομιλία να την τελειώσουμε με μια κοινή θέα για την Στρόμνιτσα και το Κιλκής μέσα από το πρίσμα των εσχάτων. Θα ξεκινήσουμε με ένα πολύ σύντομο ιστορικό πορτρέτο της Στρόμνιτσας. Δεδομένου ότι αυτές οι περιοχές είναι μέρος της ανατολικής λεκάνης του Μεσογείου, η οποία, όπως χαρακτηριστικά λέει ένας από τους σύγχρονους πατέρες και πατρολόγους, είναι το λίκνο της ανθρωπότητας, ένα μέρος όπου γεννήθηκε ο πολιτισμός, ένα σταυροδρόμι διαφορετικών πολιτισμών και λαών. Έτσι, λαμβάνοντας υπόψη το τι υπόθηκε, αρχαιολογικές μελέτες δείχνουν ότι στην περιοχή της σημερινής Στρόμνιτσας υπάρχει μία συνέχεια ζωής από τον 4ο αιώνα π.Χ. Ιστορικά στοιχεία δείχνουν ότι αυτή η πόλη αναφέρεται για πρώτη φορά από τότε γνωστό ιστορικό Τίτο Λιβίου με την ονομασία Αστρέων το 181 π.Χ. Στο τέλος του Δευτέρου και τις αρχές του 3ου αιώνα, προς τιμήν του Πολιούχου, του Τιβερίου Κλαβδίου Μένων, η πόλη άλλαξε το όνομά της σε Τιβεριούπολη. Σε εσάς είναι πολύ καλά γνωστό ότι τον 4ο αιώνα, κάτω από τον αυτοκράτορα Ιουλιανό, τον Παραβάτη, μαρτύρησαν οι Άγιοι 15 Ιερομάρτυρες, και τον βίο τους το έχει γράψει ο επιφανής Άγιος Αρχιεπίσκοπος Αρπίδος Θεοφύλακτος, ο οποίος, γράφοντας για το μαρτύριό τους, μεταξύ άλλων λέει: «Έτσι άρχισε να εξαπλώνεται η λατρεία τους, με αποτέλεσμα πολλοί ειδωλολάτρες να ασπαστούν το χριστιανισμό και η Τιβεριούπολη να γίνει ένας φάρος που φωτίζει με την πίστη τα Βαλκάνια». Με την άφηξη των Σλάβων το τέλος του 6ου και στις αρχές του 7ου αιώνα, ο ποταμός Στριμώνας μετονομάστηκε σε Στρούμα και η πόλη πήρε το σημερινό όνομά της Στρόμνιτσα ή Στρούμιτσα,
Οι γραπτές πηγές για το όνομα Στρόμνιτσα υπάρχουν από τον 11ο αιώνα. Επίσης είναι γνωστό ότι στην περιοχή αυτή στις 29 Ιουλίου 1014 έγινε η γνωστή μάχη του Κλειδίου, γνωστή και με το όνομα μάχη της Οροσειράς Μπέλες, στην οποία ο Βυζαντινός αυτοκράτορας της Μακεδονικής δυναστείας, Βασίλειος Δεύτερος, νίκησε το στρατό του Τσάρου Σαμουήλ όταν 15.000 στρατιώτες εχμαλωτίστηκαν και τυφλώθηκαν μετά από διαταγή του Βασιλείου Δευτέρου, ο οποίος αργότερα πήρε το όνομα Βουλγαροκτόνος. Λίγο μετά την ήττα του Τσάρου Σαμουήλ, αφού κέρδισε το έδαφος του, το 1018 ο Βυζαντινός αυτοκράτορας Βασίλειος Δεύτερος, βάσει των χρυσόβουλων που εκδόθηκαν από τον αυτοκράτορα Ιουστινιανό, έκδοσε έγγραφα με 3 χρυσές αυτοκρατορικές σφραγίδες, με τις οποίες ιδρύθηκε και ρύθμισε το νομικό καθεστώς και την δικαιοδοσία της Αρχιεπισκοπής της Αχρίδος. Σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, με την Στρόμνιτσα κυβερνούσε ο διάσημος ηγεμόνας, ο Σέρβος κράλης Στέφανος Ντούσαν, και στην συνέχεια η Στρόμνιτσα στο τέλος του 14ου αιώνα πέφτει κάτω από την τουρκική κυριαρχία. Όπως και στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία, έτσι και στην Τουρκοκρατία, η Στρόμνιτσα παρέμεινε σημαντικό αστικό και πολιτιστικό κέντρο της περιοχής. Σε μία μακρά περίοδο της τουρκοκρατίας η περιοχή της Στρόμνιτσας βρισκόταν εντός της τότε έτσι λεγόμενο Σαντζακίου της Θεσσαλονίκης. Είναι πασίγνωστο ότι οι κάτοικοι της Στρόμνιτσας συμμετείχαν στην Επανάσταση του 1821. Μέσα από αυτή την πραγματικά σύντομη ανασκόπηση ορισμένων από των σημαντικότερων γεγονότων της ιστορίας, φτάνουμε σε ένα δεύτερο μισό του 19ου αιώνα και την δημιουργία της Βουλγαρικής Εξαρχίας. Το φυρμάνι της Εξαρχίας δημοσιεύτηκε στις 10 Μαρτίου 1870 και σύμφωνα με το φυρμάνι, παραδείγματος χάριν άρθρο 6, για όλα τα ζητήματα της Ορθόδοξης λατρείας που απαιτούν αμοιβαία συνεννόηση και συνδρομή, η Σύνοδος της Εξαρχίας οφείλει να προσφεύγει στον Πατριάρχη και στην Σύνοδό του. Στο άρθρο 7 ξεκάθαρα γράφει ότι η Βουλγαρική Σύνοδος υποχρεούται να ζητά το Άγιο Μύρο από το Πατριαρχείο, και αυτό λόγω της ενότητας της Εκκλησίας. Στο άρθρο 10 γράφει ποιες πόλεις ακριβώς θα συμπεριλάβει η Εξαρχία κτλ. Ωστόσο, το 1872, με ενθάρρυνση από τις τουρκικές αρχές, συγκεκριμένα από το Μέγα Βεζίρι Νεδίμ, οι Βούλγαροι κήρυξαν έξαρχο τον Μητροπολίτη Βυδινίου Άνθιμο. Στις 13 Μαΐου 1872 το Οικουμενικό Πατριαρχείο καθαίρεσε τον έξαρχο Άνθιμο, απέβαλε τους ιεράρχες της Εξαρχίας, κήρυξε την Βουλγαρική Εξαρχία ως σχισματική εκκλησία και καταδίκασε τον εθνοφιλετισμό ως εκκλησιολογική αίρεση. Σε αντίθεση με το άρθρο 10 του φυρμανιού, η σχισματική Βουλγαρική Εξαρχία κάνει αντικανονική εισπίδηση στην κανονική δικαιοδοσία του Οικουμενικού Πατριαρχείου και στην Στρόμνιτσα. Όπως αναφέρεται ο περίφημος καθηγητής Ιωάννης Ταρνανίδης, γινόταν καθαιρέσεις και των Βουλγάρων κληρικών που έχουν κοινωνία με τους επισκόπους της σχισματικής Εξαρχίας, αφόρησε δε και κάθε λαϊκό που ανήκε στην σχισματική αυτή παρασυναγωγή.
Έχουμε και μία μαρτυρία του πρόξενου Πέτρου Λογοθέτη, μία επιστολή που την έλαβε στις 12 Μαρτίου 1878 στα Μπίτολα από τον Φιλεκπαιδευτικό Σύλλογο της Στρόμνιτσας, και την επιστολή αυτή την δημοσιεύει ο γνωστός ιστορικός Κωνσταντίνος Βακαλόπουλος με το εξής περιεχόμενο. «Εμείς οι κάτοικοι Στρομνίτσης δεν θέλουμε να υπαχθόμεν ιον δίποτε σχισματικών ζυγών, διότι είμεθα και θέλουμε να είμεθα Μακεδόνες και σταθερόν μέλος της μεγάλης ελληνικής οικογένειας. Αποστρεφόμεθα και αποτροπιαζόμεθα των βουλγαρικών σχισματικών ζυγών, πολύ πλέον του τουρκικού, διότι οι μεν Τούρκοι εσεβάστησαν τα πάτρια ημών ήθη και έθιμα, άδικτα σχεδόν άφησαν τα θρησκευτικά καθεστώτα». Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι μέχρι σήμερα έχουν διασωθεί μαρτυρίες ότι με αυτόν τον τρόπο ήρθαν και τα λείψανα των 15 ιερομαρτύρων στο Κελκύσι. Κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων τα λείψανα τα έχουν φέρει οι ευλαβείς και πιστοί στην κανονική τάξη της Εκκλησίας Στρομνιτσιώτες για να διασώσουν τα λείψανα, όπως βλέπουμε από το περιεχόμενο της επιστολής, από τα χέρια της σχισματικής εξαρχίας. Πριν ασχοληθούμε με την περίοδο μετά των Βαλκανικών πολέμων και τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, θα επισημάνουμε ότι ακριβώς αυτή η σχισματική νοοτροπία της εξαρχίας δυστυχώς θα έχει σημαντική επιρροή στην χώρα μας και θα κρατήσει μέχρι σήμερα. Αλλά θα μιλήσουμε για αυτό όταν έρθει η σειρά να δούμε την εκκλησιολογική άποψη της παρούσας κατάστασης στην χώρα μας. Από αυτό το πλούσιο ιστορικό παρελθόν είναι λογικό ότι η Στρόμνιτσα και τα περίχωρά της να είναι πλούσια και με ένα πλήθος σημαντικών αρχαιολογικών χώρων, ναών και άλλων κτηρίων που είναι μνημεία πολιτισμού. Εμείς σήμερα θα επικεντρωθούμε μόνο στους 3 γνωστούς ναούς. Στην πόλη Στρόμνιτσα σώζονται θεμέλια της παλαιοχριστιανικής βασιλικής, αφιερωμένη στους Αγίους 15 ιερομάρτυρες, που χτίστηκε κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Αυτοκράτορα Ιουστινιανού, 6ο αιώνα, πάνω από την οποία στην περίοδο των 9ο και 10ο αιώνα κτίστηκαν 2 νέοι ναοί. Αυτά τα θεμέλια βρίσκονται στην αυλή του νέου ναού, που χτίστηκε το 1973 από τους σχισματικούς. Ο νέος αυτός ναός έχει μία πολύ ακατάλληλη αρχιτεκτονική, η οποία δεν είναι καθόλου χαρακτηριστική για την Ορθόδοξη παράδοση και δεν αρμόζει για Ορθόδοξο χριστιανικό ναό, γεγονός που δεν είναι τυχαίο, δεδομένου ότι στους κομμουνιστές δεν άρεσε ο σεβασμός που είχαν οι άνθρωποι προς τους 15 ιερομάρτυρες, οι οποίοι σήμερα εορτάζονται ως προστάτες και της Στρόμνιτσας. Επόμενο περίφημο μοναστήρι, χτισμένο πάνω σε ένα βραχώδες οροπέδιο, είναι το μοναστήρι της Παναγίας Ελεούσας, στο χωριό Ελεούσα ή Βέλιουσα, που απέχει περίπου 10 χιλιόμετρα από την Στρόμνιτσα. Το τυπικό, τα χρυσόβουλα και άλλα έγγραφα της Μονής της Παναγίας της Ελεούσας αναφέρουν πλήθος ελληνικών ονομάτων, τα οποία μαρτυρούν την ρωμιοσύνη της περιοχής. Το μοναστήρι ιδρύθηκε το 1080 με προσωπική προσπάθεια του μοναχού Μανουήλ, ο οποίος αργότερα έγινε επίσκοπος της Στρόμνιτσας.
Υπάρχουν πολυάριθμες γραπτές πηγές σχετικά με αυτό το μοναστήρι, οι περισσότερες από τις οποίες φυλάσσονται στα αρχεία της Ιεράς Μονής Ιβύρων του Αγίου Όρους, επειδή αυτό το μοναστήρι ήταν μετόχη της Ιεράς Μονής Ιβύρων. Στις μαρμάρινες πλάκες, στο υπέρθυρο της πόρτας εισόδου της Μονής αναγράφεται στα ελληνικά. Η εκκλησία της Υπεραγίας Θεοτόκου Ελεούσας είναι κτισμένη στα θεμέλια από τον μοναχό Μανουήλ, ο οποίος έγινε επίσκοπος στη Βεριούπολης το έτος 1080. Η Μονή αναφέρεται και στον καταστατικό χάρτη του Βυζαντινού Αυτοκράτορα Αλεξίου Πρώτου Κομνηνού το 1085, σε ένα από τα έτη 1901-1904. Την εκκλησία του μοναστηριού είχε επισκεφτεί προσωπικά ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας Αλέξιος Πρώτος Κομνηνός, ο οποίος σύμφωνα με τις γραπτές πηγές εξέφρασε τον έντονο θαυμασμό του για την ομορφιά της Μονής. Γνωστές πηγές για το μοναστήρι αυτό είναι οι εξής. Το τυπικό του, γραμμένο από τον ιδρυτή του Μανουήλ μεταξύ 1085-1100, μετά διάφορα έγγραφα από τον Βυζαντινό Αυτοκράτορα Μανουήλ Κομνηνό από 1152 και επίσης δύο έγγραφα του βασιλιά της Σερβίας Στεφάν Ντούσαν από τον 1346 που δόθηκαν στην Ιερά Μονή Ιβύρων. Επόμενο περίφημο μοναστήρι είναι το μοναστήρι του Αγίου Λεοντίου, που βρίσκεται στο χωριό Βόντοτσα, απομακρυσμένο μόνο 5 χιλιόμετρα από την Στρόμνιτσα. Στο χώρο σώζονται 3 εκκλησίες, αρχιτεκτονικά κατάλοιπα, βοηθητικοί χώροι και μοναστηριακό σύμπλεγμα, επιχειρηματικές εγκαταστάσεις, 2 λουτρά και πολυστρωματική χριστιανική νεκρόπολη. Αυτός ο τόπος χρονολογείται από τον 7ο αιώνα μέχρι τον 9ο αιώνα. Αργότερα χτίστηκε ο κύριος ναός με 3 τρούλους που ήταν επισκοπικός ναός. Η εκκλησία υπέστη ζημιές στην περίοδο του Τσάρου Σαμουήλ και αργότερα ο ναός ανακαινίστηκε. Σαν επισκοπικός ναός αναφέρεται το 1018 στα καταστατικά του Βασιλείου Δευτέρου μετά την πτώση του κράτους του Σαμουήλ. Η Στρόμνιτσα πραγματικά είναι πλούσια με πολλά θρησκευτικά, ιστορικά και πολιτιστικά μνημεία, με όμορφη φύση και τους μεγαλύτερους καταράκτες στην χώρα μας και είναι γνωστή με τις πολιτιστικές εκδηλώσεις της, με τα ιαματικά λουτρά και αναπτυγμένη αγροκαλλιέργεια. Πραγματικά η πόλη Στρόμνιτσα είναι ένα σημαντικό κέντρο στο ανατολικό μέρος της χώρας. Σήμερα ο Δήμος έχει περίπου 55.000 κατοίκους και η πόλη της Στρόμνιτσας απέχει από την πόλη των Σκοπίων 150 χιλιόμετρα, από την Θεσσαλονίκη 133 και από το Τελκής 80 χιλιόμετρα. Σε αυτό το σημείο ας αναφερθούμε εν συντομία και στο πνευματικό πορτρέτο της Στρόμνιτσας. Μέχρι το 1767, όταν ο Σουλτάνος την κατήργησε με φυρμάνι, η Αρχιεπισκοπία Χρήδος ήταν αυτόνομη εκκλησία στην εκκλησιαστική δικαιοδοσία του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ήταν αναπόσπαστο μέρος του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως μέχρι το 1920, όταν το Πατριαρχείο Πεκίου επανάκτησε το τόμο της αυτοκεφαλίας και το Οικουμενικό Πατριαρχείο του μετέδωσε την εκκλησιαστική δικαιοδοσία στην χώρα μας. Αυτή η κατάσταση κράτησε μέχρι το 1945. Γιατί όμως αναφέρουμε αυτή την σύντομη εισαγωγή? Πολλές φορές έχουμε πει
ότι από αυτή την περίληψη μπορούμε να δούμε ότι από τους πρώτους αιώνες έως του 1945 η Εκκλησία στο έδαφος της χώρας μας ποτέ δεν ήταν σχισματική Εκκλησία. Φυσικά έχουμε επισημάνει τις προσπάθειες της βουλγαρικής σχισματικής εξαρχίας να διαταράξει την κανονική τάξη, αλλά και τότε, όπως και σήμερα, ο πιστός λαός και η κανονική ιεραρχία είναι παρόντες στο έδαφος της χώρας μας. Για παράδειγμα, σήμερα στην Στρόμνιτσα υπάρχουν άνθρωποι που ανήκουν στην κανονική εκκλησία και σταθερά διατηρούν την κανονική τάξη, αλλά υπάρχουν και άτομα που από αδράδια ανήκουν στην σχισματική εκκλησία. Το 1945, όταν τελείωσε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, στα Σκόπια πραγματοποιήθηκε ένα αυτοαποκαλούμενο κληρικό λαϊκό συμβούλιο, στο οποίο συμμετείχαν εκπρόσωποι του Κομμουνιστικού Κόμματος του Τίτο, τα μέλη της μουσουλμανικής και της εβραϊκής κοινότητας και κάποιοι ιερείς. Στο συμβούλιο αυτό δεν ήταν παρόν ούτε ένας Ορθόδοξος επίσκοπος, ενώ για τον κανονικό Μητροπολίτη Σκοπίων Ιωσήφ υπήρχε μια απαγόρευση από την κυβέρνηση να επιστρέψει στην τότε σοσιαλιστική δημοκρατία της Μακεδονίας που ιδρύθηκε το 1945 εντός του κράτους της Ιουγκοσλαβίας. Έχουμε φτάσει σε ένα σημαντικό θέμα σχετικά με την Ορθόδοξη Εκκλησιολογία. Από την Επιτροπή του Κληρικού Λαϊκού Συμβουλίου υπήρχε απαγόρευση οποιοσδήποτε Ορθόδοξου Επισκόπου να εισέλθει στην χώρα μας. Έτσι, από τον 1945 έως το 1958 οι ιερείς στα εισαγωγικά λειτουργούσαν χωρίς να μνημονεύουν το όνομα του Επισκόπου. Είναι σαφές ότι αυτό είναι μία, να την καλέσουμε, πρεσβυτεριανή εκκλησία, διότι γνωρίζουμε ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι επισκοπική εκκλησία και οι ιερείς λειτουργούν στο όνομα του Επισκόπου τους και στο αντιμήνσιο το οποίο τους το δίνει ο ίδιος για αυτόν τον σκοπό. Είναι εντυπωσιακό να σημειωθεί ότι ακριβώς ο Επίσκοπος Στρόμνιτσας Βικέντιος εξελέγει Πατριάρχης Σερβίας το 1950. Αυτός πέθανε το 1958. Αμέσως μετά την σύνοδο της ιεραρχίας της Εκκλησίας, κάτω από ύποπτες συνθήκες, όταν αρνήθηκε την εντολή της μυστικής υπηρεσίας του Τίτο στην διάρκεια της συνόδου της ιεραρχίας να αναγνωρίσει την λεγόμενη Μακεδονική Ορθόδοξη Εκκλησία. Υπάρχουν αποδεικτικά στοιχεία ότι τον δηλητηρίασαν. Μπορείτε να δείτε ένα μεγάλο παράδοξο γεγονός. Σε όλες τις εκκλησίες που βρισκόταν στις κομμουνιστικές χώρες της Ανατολικής Ευρώπης γινόταν τρομερές διώξεις της Εκκλησίας και σε αυτή την περίπτωση έχουμε το αντίθετο. Η κομμουνιστική κυβέρνηση να δημιουργεί μια εκκλησία μόνο για εθνοφιλετιστικούς σκοπούς. Ακόμα πιο παράξενο είναι που η σημερινή σχισματική λεγόμενη Μακεδονική Ορθόδοξη Εκκλησία υπερασπίζει την απόφαση του Τίτο και δεν βλέπει το συμφέρον της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Και ταυτόχρονα σχεδόν 50 χρόνια οι σχισματικοί περιμένουν όλες οι κανονικές τοπικές εκκλησίες να αναγνωρίσουν αυτή την απόφαση του Κομμουνιστικού Κόμματος του Τίτο. Για αυτά τα σχεδόν 50 χρόνια καμία κανονική εκκλησία δεν συλλειτουργεί μαζί τους,
Δεν τους δίνει Θεία Κοινωνία επειδή η Εκκλησία απλά δεν καθοδηγείται από τις αποφάσεις των πολιτικών κομμάτων. Ξεκινώντας από την ποιμαντική φροντίδα για το Πίμνιο, το Πατριαρχείο Πεκίου, δηλαδή η Σερβική Ορθόδοξη Εκκλησία, χειροτώνησε κανονικούς επισκόπους για την χώρα μας, αλλά οι επίσκοποι αυτοί, οι οποίοι έχουν αποστολική διαδοχή από την Σερβική Εκκλησία, θα αποδεχτούν την απόφαση της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος το 1967, θα αυτοανακηρύξουν το αυτοκέφαλο και θα διακόψουν όλες τις κανονικές σχέσεις με την Σερβική Ορθόδοξη Εκκλησία και με όλες τις άλλες τοπικές εκκλησίες. Η Σερβική Εκκλησία δεν μπορούσε να αναγνωρίσει τέτοια πολιτική απόφαση και ενημέρωσε όλες τις τοπικές Ορθόδοξες Εκκλησίες, οι οποίες από το 1967 μέχρι σήμερα η λεγόμενη Μακεδονική Ορθόδοξη Εκκλησία παραμένει μια σχισματική εκκλησία, η οποία δεν έχει λειτουργική, δογματική και κανονική ένωση με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, ούτε με καμία άλλη τοπική εκκλησία. Αυτοί οι αρχαίοι ναοί της Βυζαντινής περίοδου, με επιγραφές από τους Βυζαντινούς αυτοκράτορες, για τους οποίους έχουμε επισημάνει πιο πάνω ότι βρίσκονται στην Στρόμνιτσα και σε άλλες πόλεις της χώρας μας, σήμερα ανήκουν στο κράτος και στην σχισματική λεγόμενη Μακεδονική Ορθόδοξη Εκκλησία. Πολλές από αυτές τις Βυζαντινές εκκλησίες, πρόσφατα μάλιστα επισκεφτήκαμε μερικές από αυτές μαζί με τον Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Επιφάνιο, σήμερα, όπως είπαμε, λειτουργούν ως μουσεία, εστιατόρια ή ξενοδοχεία και για την είσοδο οι επισκέπτες πληρώνουν εισιτήριο. Μετά την διάλυση της Ιουγκοσλαβίας και την πτώση του κομμουνισμού το 1992 ξεκίνησαν οι διαπραγματεύσεις σχετικά με την αποκατάσταση της ενότητας της Εκκλησίας. Οι συνομιλίες διήρκησαν 10 χρόνια μέχρι το 2002 και το αποτέλεσμα ήταν η Συμφωνία του Νις, η οποία ρύθμισε την αποκατάσταση της ενότητας. Παρά το γεγονός ότι υπέγραψαν την συμφωνία, οι σχισματικοί επίσκοποι υπό πολιτική πίεση δεν εφάρμοσαν την εν λόγω συμφωνία. Ο μοναδικός αρχιερέας που δέχτηκε την πρόσκληση για ενότητα του μακαριστού Πατριάρχη Παύλου ήταν ο νυν Αρχιεπίσκοπος Αχρίδος Ιωάννης, και από τότε ξεκίνησε μια πρωτοφανής κατάσταση κρατικής δίωξης του Αρχιεπισκόπου Αχρίδος Ιωάννη, ο οποίος τα τελευταία 13 χρόνια βρέθηκε 8 φορές στην φυλακή. Και αυτή τη στιγμή διαρκεί μια νέα δίκη εναντίον του Αρχιεπισκόπου Αχρίδος Ιωάννη, του Επισκόπου Μπρεγανίτσης Μάρκου, την ταπεινότητά μας και μια ομάδα από ιερείς, μοναχές και μέλη της κανονικής εκκλησίας στην χώρα μας, της αυτόνομης Αρχιεπισκοπής Αχρίδος. Ως εκ τούτου, στην ομιλία μας, το περασμένο έτος, εδώ στο Κιλκής, είπαμε και επαναλαμβάνουμε. Σεβασμιότατε και δίαν αγαπητέ Μητροπολίτη Πολενής και Κιλκησίου κύριε Εμμανουήλ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, αυτές τις ημέρες γιορτάζουμε την εορτή των 5 και 11 ιερομαρτύρων, η οποία προφανώς δεν έχει στενή εθνικιστική σημασία. Γιορτάζοντας την εορτή των 5 και 11 ιερομαρτύρων, εμείς γιορτάζουμε την ενότητα της Εκκλησίας μας. Αγαπητοί, αν μπείτε σήμερα στην Στρόμνιτσα, θα δείτε τους 5 και 11 ιερομάρτυρες, αλλά θα τους δείτε σταυρωμένους.
Το σχίσμα ακριβώς αυτό κάνει, ξανασταυρώνει τους Αγίους. Όπως χαρακτηριστικά έλεγε ένας σύγχρονος Άγιος, θα τους δείτε σταυρωμένους στις πλατείες, στις σχολές, στις βιβλιοθήκες. Επειδή όσο και να κτίζουν κάποιοι ναούς, όσο και να κάνουν διακοσμήσεις μέσα στον ναό, με το να επιμένουν στο σχίσμα, με τους διωγμούς της κανονικής Ιεράς Αρχιεπισκοπής Ακρίδος, τέτοιοι σχισματικοί άνθρωποι ακριβώς ξανασταυρώνουν τους 5 και 10 ιερομάρτυρες, οι οποίοι ποτέ δεν ήταν σχισματικοί. Λαμβάνοντας υπόψη τα όσα υπόθηκαν, είναι λογικό να θέτουμε το εξής ερώτημα. Ποια είναι η έξοδος? Ποια είναι η λύση? Τι μπορεί να γίνει για να φτάσουμε στην τόσο επιθυμητή ενότητα? Η Εκκλησία έχει την δύναμη όλα να τα ενώνει. Όπως λένε κάποιοι σύγχρονοι πατέρες της Εκκλησίας, η εσχατολογική κατάσταση του κόσμου είναι η αλήθεια για τον δημιουργημένο κόσμο, ενώ η ιστορία είναι μία εικόνα, δεν είναι αλήθεια. Αυτό το λένε με βάση τα λόγια του Αγίου Μαξίμου του Ομολογητού, ο οποίος λέει ότι η Παλαιά Διαθήκη είναι μία σκιά, η Νέα Διαθήκη είναι εικόνα, η αλήθεια όμως είναι η κατάσταση του μέλλοντος αιώνα. Κατά συνέπεια, για να επιτευχθεί πραγματική ύπαρξη, είναι αναγκαίο να προχωρήσουμε προς το μέλλον και να μην μας ενδιαφέρει να πάμε πίσω στο παρελθόν. Ό,τι συνέβη, αν δεν συνέβη στον Χριστό, είναι σαν να μην έχει συμβεί, ή ακριβέστερα, αυτό δεν έχει καμία μετοχή στην αιωνιότητα. Ως εκ τούτου, το σχίσμα δεν έχει ύπαρξη στο μέλλον. Δεν έχει μετοχή στην αιωνιότητα, διότι σχίζει το χιτώνα του Χριστού και γι' αυτό υπεύθυνοι είναι οι ηγέτες του σχίσματος και εκείνοι που τους ακολουθούν τυφλά, όχι τόσο οι απλοί άνθρωποι που δεν έχουν καθόλου εκκλησιαστική εκπαίδευση. Επομένως, το σχίσμα είναι μια αποτυχία για την εν Χριστώ ζωή και αν κάποιος έχει κάνει την αποτυχία αυτή στην ιστορία, πώς τότε αναμένει να έχει τον Θεάνθρωπο Χριστό στην αιωνιότητα? Στην μακραίωνη ιστορία της, η Στρόμνιτσα ανέκαθεν ήταν μια πόλη των ανθρώπων με ευρεία καρδιά, όπως είδαμε από αυτό που υπόθηκε, μια πόλη της Ορθοδοξίας, της Ρωμιοσύνης, του κοσμοπολιτισμού. Θα λέγαμε ότι την εικόνα της Στρόμνιτσας σε ένα μεγάλο μέρος σήμερα την κοσμούν αυτά τα χαρακτηριστικά, μόνο που είναι μαυρισμένοι από το σχίσμα και σχίσμα που έχει ως λόγο την μεγαλύτερη ανοησία, όπως είναι ο εθνοφιλετισμός. Η Εκκλησία είναι υπερεθνική. Αυτή καταργεί τον εθνικισμό και τον ρατσισμό και καλεί όλους στην θέωση της ύπαρξής του. Σε μια τέτοια ατμόσφαιρα της Ρωμιοσύνης έχει αναπτυχθεί η Στρόμνιτσα, με εξαίρεση τα τελευταία χρόνια, όταν μετά το 1967 δημιουργήθηκε το σχίσμα. Για να καθαρίσουμε την ορθόδοξη εικόνα της Στρόμνιτσας, είμαστε υποχρεωμένοι να μεταμορφώσουμε την νοοτροπία του σύγχρονου ανθρώπου, ο οποίος έχει κολλήσει σε παροδικές ιδεολογίες που ουσιαστικά διαφέρουν από αυτό που στην Εκκλησία το ονομάζουμε το πλάτος της Ρωμιοσύνης, η οποία στην Εκκλησία συνεχίζει να υπάρχει μέσα στους αιώνες. Αν, όπως βλέπουμε, η Ρωμιοσύνη είναι σύνδεση της ιστορικής, εθνικής και πολιτικής ταυτότητας με την Ορθόδοξη πίστη,
με την Ορθοδοξία σαν ελεύθερα επιλεγμένο τρόπο ζωής, τότε η Στρόμνιτσα πραγματικά είναι ρωμαϊκή πόλη. Η ρωμιοσύνη δεν μπορεί να περιορίζεται σε οποιαδήποτε από τις ιδεολογίες που έρχονται και φεύγουν, αλλά η ρωμιοσύνη ταυτίζεται με την ορθόδοξη χριστιανική πίστη. Παρά όλες τις δραστηριότητες που είναι απαραίτητες, σήμερα είναι αναγκαίες οι προσευχές της Εκκλησίας για τους σχισματικούς, οι οποίοι βρίσκονται στην εκκλησιολογική αίρεση του εθνοφιλετισμού, δηλαδή για τους σχισματικούς που είναι περιορισμένοι στα όρια του χώρου και του χρόνου, για τελικά να γίνουν ελεύθεροι μέσα στο σώμα του Χριστού που είναι η Εκκλησία μας. Η Εκκλησία μας έχει την εξουσία να κάνει τον άνθρωπο πραγματικά ελεύθερο. Είναι γνωστό για μας ότι ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πολιανής και Κιλκισίου, κύριος Εμμανουήλ, πάντοτε προσεύχεται για την ενότητα της Εκκλησίας μας και ότι το πίμνιό του ακολουθεί το παράδειγμα του αρχιερέα τους. Ελπίζουμε ότι με τις προσευχές όλων σας θα έρθει η τόσο επιθυμητή μετάνοια και η επιστροφή των σχισματικών στην ενότητα και την καθολικότητα της Εκκλησίας και ότι δεν απέχει πολύ η ημέρα που θα μπορούμε με εκκλησιαστική μεγαλοπρέπεια, όπως την βλέπουμε εδώ στο Κιλκής, να εορτάζουμε μαζί τους 15 ιερομάρτυρες στην Τιβεριούπολη, στην σημερινή Στρόμνιτσα, μαρτυρώντας ότι στις φλέβες μας ρέει το ίδιο αίμα, το αίμα του Χριστού, μαρτυρώντας έτσι ταυτόχρονα και την ρωμιοσύνη μας. Το Κιλκής και η Στρόμνιτσα είναι πόλεις με κοινό παρελθόν. Χάρη στην πρόσκλησή σας, την παρουσία μας εδώ ως τοποτηρητής Στρόμνιτσας μαρτυρεί και το κοινό παρόν. Ωστόσο, στο πνεύμα των λόγων που υπόθηκαν μέχρι τώρα, αυτές οι δύο γειτονικές πόλεις, το Κιλκής και η Στρόμνιτσα, πάνω από όλα, είναι πόλεις με ένα κοινό μέλλον και το μέλλον είναι απόλυτα στο πλευρό τους. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Να ευχαριστήσουμε όλους ιδιαίτερα τον Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Στοβίων και το ποτηρητή της Επισκοπής Στρομνίτσης για τον τόσο μεστό ιστορικό αλλά ιδιαίτερα εκκλησιολογικό και θεολογικό του λόγο.